Και γεια σας παιδιά, να ο φίλος μου, ο Μανουήλ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Tanks Κώστας. Σήμερα θα κάνουμε βαθμολογία. Ποια είναι η καλύτερη τσίκλα, ποια είναι οι καλύτερες τσίκλες σε Ελλάδα, σε περίπτα γενικά. Λοιπόν, να ξέρετε ότι παιδιά, να ξέρετε ότι σήμερα κάνουμε βαθμολογία. Ποιες τσίκλες αξίζουν εντελώς να τα πάρετε, και ποια είναι ούτε να τα κουμπίσετε, ούτε να τα βλέπετε, ούτε καν. Τέλος, ούτε να το κουμπίσετε, τέλος. Λοιπόν, έχουν πολλές τσίκλες, είναι 16, αλλά είναι πόσο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 γεύσεις. Φυσικά είναι 8-7 περίπου. Και ποιο θέλετε να σκηνήσουμε γενικά? Μας λέτε ποιο να σκηνήσουμε. Σας δίνω 3 δευτερόλεπτα. Και βέβαια παιδιά θα ξεκινήσουμε Anti-Frau. Φυσικά όχι. Ποια? Από τη Mentos. Βλέπετε παιδιά, είναι από τη συσκευασία Mentos Real Freeze τέλος πάντων. Πάρα και εσύ φίλε μου. Μετά να ξέρετε μετά από αυτές θα ξεκινήσουμε, θα πάμε στις μεγάλες, σε αυτές που σου βάφουν Που είναι τη πιο γλώσσα. δημοφιλείς. Σου βάφουν τη γλώσσα. Που τους βάφουν τη γλώσσα, ξέρω. Ωραία παιδιά, έλα άνοιξε. Ναι, είναι ένα άσπρο παιδιά, όπως βλέπετε. Είναι μια άσπρη παιδιά. Και είναι κάτι πράσινο λιγάκι, είναι λίγο πράσινο, δεν ξέρω αν το βλέπετε κιόλας. Αυτό. Να ξέρετε. Δεν ξέρω αν είναι καυτερή όμως. Ωραία, πάμε με το 1, 2, 3. Αυτό, παιδιά, Σου ανοίγει τη μύτη. σου κάνει φρέσκο Στόμα. το στόμα, σου κάνει τα βόδια πιο φρέσκα. Κάηκα. Καίει. Δεν καίει. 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 Ναι. Έλα, λιγάκι. Μην λιγάκι να πιούμε. Πάμε παιδιά. Πέρα, βάλτε και αυτό. Και κόλλα από το νερό. Ρίξτε το νερό εκεί. Εδώ. Ναι. Όλο. Έλα. Σε έφυγε κάποιο ακόμη, ξέρω. Έλα. Εγώ τέλος πάντων, απλά δεν φύγει. Τι πέταξε δικιά μου. Καλά, δεν πειράζει τώρα, ό,τι έγινε. Λοιπόν παιδιά, πόσο βάζεις? Έχουμε ανοίξει το βίντεο. Ναι. Ναι. Πόσο βάζεις? Εγώ βάζω ένα... Αν θέλετε παίρνετε, είναι ειδικά για να το τρώτε πρωί. Ξέρω, ας δεν φοβάμαι την ίδια. Αλλά μπορεί να καίει, αλλά το καλό είναι ότι σου ανοίγει τη μύτη, άμα είναι βουλωμένη. Ξέρω. Για μένα τώρα, που ήταν βουλωμένη η μύτη μου άνοιξε τη μύτη τώρα. Τέλος πάντων, πόσο βάζεις? Ξέρω εγώ. Βάλε. 1/10. Μένα στα 10 βάζω που άρεσε. Τέλος πάντων. Δεν μου αρέσουν αυτές που καίνε. Ωραία, εγώ βάζω κανένα 3/10. Δεν μου πολύ άρεσε. Μετά έχουμε την μπλε Mentos. Είχαμε πράσινη, το έχουμε μπλε. Η ίδια θα είναι. Να πάρε. Θα είναι η ίδια και είναι αυτές. Απλά είναι εκεί. Μου έπεσε παιδιά. Καλά τώρα, πού είναι αυτό? Ωραία παραμένετε. Καλά τώρα δεν είμαι και ηλίθιος παιδιά. Τέλος πάντων, παίρνω μια άλλη. Πήγε να μου πέσει. Δεν μου πέσει. Ε, Μα η ίδια είναι. όχι, αυτή είναι μπλε. Το προηγούμενο ήταν πράσινο παιδιά, αυτό είναι μπλε. Να βλέπετε. Ναι, αλλά και αυτή θα καίει. Αλλά και αυτή λίγο καίει. Καλά, σήμερα θα είμαστε καυτέρες φάση, δεν βλέπουν κανένα αγγλικό, μετά πάμε στα αγγλικά.
Τα μεγάλα είναι εδώ. Άστα τα μεγάλα. Ναι, και αυτή καίει. Αυτό είναι πιο καλύτερο. Πιο καλύτερο, παιδιά. Δεν ξέρω, δεν μου αρέσει πολύ. Δοκίμασε. Τέλος πάντων. Πήγαινε μου πες. Δεν σου αρέσει, πέταξε το εγώ. Άστο. Και αυτή καίει. Ωραία. Αυτό λίγο πιο καλύτερο. Το άλλο ήταν 3 στα 10, το βάλα. 10 το βάζω εγώ. Πόσο βάζεις? 10. 10, είσαι σίγουρος? 10 χωρίς κανένα μπροστινό. Βάλε κανένα, βάλε βαθμολογικά εκεί. Μάλλον 0 στα 10. Τέλος πάντων. Εγώ με μέσα στα 10. Το άλλο πόσο ήτανε? 1. Αυτό βάζω, παιδιά, κανένα 4. Όχι, Οι μικρές 3. καίνε. Οι μικρές και είναι, παιδιά, ας πούμε οι κλασικές. Ειδικά οι κλασικές. Μετά πάμε επόμενη, παιδιά. Πάμε τη ροζ που καίει. Φυσικά όχι. Πάμε μπλε, μια μπλε αλλά είναι με φύλλο. Ξέρω τι είναι. Κάτσε το αφήνω εγώ, παιδιά, να το κρατάει το τέτοιο. Λοιπόν, και πάμε, συνεχίζουμε. Όχι, έχει 2 τέτοια, παιδιά. Ωραία, από μένα παίρνει ένα πρώτο πες. Έχει 2 μέσα. Ναι, είναι 2 τέτοια. Και είναι Mentos Real, το ίδιο νομίζω. Ήδη απλά σε άλλο χρώμα. Απλά εδώ είναι και 2, το άλλο ήταν από 1. Αυτό έχει πιο πολύ γεύση. Πάλι καίει. Τέλος πάντων, παιδιά. Αυτά δεν πολύ αξίζουν, τέλος πάντων, παιδιά. Αυτά που σας δείξαμε τώρα, το πράσινο, το μπλε και το ροζ δεν πολύ αξίζουν. Για μένα αυτά τα 3 γενικά είναι εντάξει, είναι ok, ας πούμε. Μπορεί να τα πάρετε σχεδόν. Ωραία, για πρωί, ας πούμε είναι. Όχι αυτές ακόμα. Πάμε τώρα σε φράουλα. Αλλά να ξέρετε, οι μεγάλες. Φυσικά πάμε ροζ. Οι μεγάλες δεν θα καίνε γιατί είναι τσίχλες. Έχουμε άλλη μια ροζ, παιδιά. Αλλά είναι λίγο πιο αλλιώς. Ροζ. Ναι, αλλά είναι λίγο πιο. Τα άλλα, παιδιά, ήταν άσπρα χρώμα, με άσπρο χρώμα. Αυτό είναι με ροζ. Και αυτή και είναι. Και αυτή και είναι, να ξέρεις. Αυτό. Να πάει. Αυτό είναι φράουλα, κλασική. Με έντος. Και αυτή. Δοκίμασε. Πώς το δοκίμασε. Εγώ το βάζω κανένα πιο πολύ. Όντως. Αυτό βάζω κανένα 5. Εσύ πώς βάζεις? Δεν ξέρω. Ωραία, βάλε κανένα 3, ξέρω. 4. Ωραία. Είσαι εγώ, ξέρω εγώ. Κάτε να κάνουμε. Σε φασέβλα κάνουμε, παιδιά. Λοιπόν, έχουμε άλλη μία. Άντε πάλι, δοκιμάσαμε. Αυτό ήταν ύλη. Όχι, αυτό ήταν λίγο άλλος. Το ίδιο είναι. Κοίτα πως είναι αυτό. Κοιτάξτε πως είναι, διαφορά έχει αυτό. Απλά δεν φαίνεται καλά. Δεν φαίνεται καθόλου. Αλλά αυτό είναι πιο άλλος, παιδιά. Είναι λίγο πιο αλλιώς. Πάμε να δοκιμάσουμε σήμερα το ρολόγιο. Ίδια θα είναι, να ξέρεις. Ωραία, παιδιά. Αυτό είναι κύκλο. Αυτό είναι τα άλλα ήταν τετράγωνα. Κάτσε λίγο, παιδιά, να με συγχωρείτε. Να πιω λίγο νερό. Ωραία. Ωραία, παιδιά. Πάμε λίγο. Αλλά είναι αυτές τις τσίχλες που καίνε. Αυτό είναι πιο άλλο, όχι. Καλά, εντάξει. Εγώ να δοκιμάσω τώρα, σαν είναι ένα. Επειδή καίνε. Αυτό είναι πιο ωραίο. Με ίδια είναι. Είναι φράουλα. Όχι, το άλλο είναι αυτό, το άλλο ήταν πιο έτσι. Ήταν σαν τα άλλα σχεδόν. Αλλά μια φορά, 1,5 φορά πιο πολύ. Αυτό
Λοιπόν, κάτσε. Βάζω Και αυτό κανένα. έχει 2 μέσα. Αυτό είναι 7. 7 στα 10. Καλό. Ποιο ήταν? Αυτό άρχισε πιο πολύ. Ναι. Αυτό που έφαγα τώρα, παιδιά. Άρχισε πιο πολύ. Αυτό παιδιά μπορώ να σου πω. Αυτό παιδιά. Και μετά πάμε με φράουλα. Περιμένετε λίγο. Να με φράουλα. Κάτσε, να το δείξω. Μην κρύβεις το φως μου. Κάτσε. Ναι, παιδιά. Κάτσε. Να σας δω λίγο. Λίγο πιο έτσι, παιδιά. Να φαίνεται πιο ωραία τώρα. Έχεις τώρα δεν Να φαίνεται. δείτε. Μην κρύβεις το φως. Κάτσε. Να δείτε. Αυτό. Ναι, αυτό. Αυτή είναι. Και πάνω να δοκιμάσω. Κάτσε να κοιτάξουμε τι έχει. Είναι που λέγεται Τρίτερτ με φράουλα, παιδιά. Έχουμε και άλλα με φράουλα, αλλά μετά πάμε πιο έτσι. Μετά από τις φράουλες. Εγώ δεν πήγα 16 κομμάτια, αλλά είναι κάποιες Τώρα ηλίες. το ροζ που φάγαμε, τι γεύση ήταν? Το άλλο νομίζω Σαν φράουλα. σαν το λιγάκι από μέλα, όχι, λιγάκι από μέντος και λίγο από το τέτοιο. Φράουλα. Μισό μέντος, μισό φράουλα ήταν. Πάμε επόμενο, παιδιά. Εδώ είναι 2 κομμάτια. 2 τέτοια κάνουμε. 2 τέτοια. Απλά δεν φαίνεται καλά. Αυτό πιο καλύτερο. Το πρώτα, τα 3. Ας πούμε, παιδιά, το πράσινο, το μπλε για πρωί. Βάζω ok. Είναι. Τα ροζ, το ροζ ήταν μέτριο. Αυτό το φράουλο που δοκιμάσαμε είναι καλό. Δηλαδή αξίζει, βάζω και ένα 9 στα 10, εσύ. Με φράουλο πόσο βάζεις? Πόσο? 7 στα 10. 7 στα 10, εγώ βάζω κανένα 9. Μετά το κάπου εκεί. Α. Μου θυμίζει όμως αυτό του χυμού στον χυμό με τη γεύση φράουλα. Ναι. Σαν αυτό δεν σου θυμίζει? Περίπου, παιδιά, περίπου. Γιατί έχουμε κι άλλες. Να πάμε σε αυτές. Και όλα αυτά θα πας στο Giga Chat, όχι τώρα. Δεν ξέρω. Μετά μου τελειώσουμε και την τελευταία φράουλα που θα είναι. Και αυτό μία είναι. Τώρα σου λέω πάμε. Αυτό που είναι τα μέτος, παιδιά. Αυτό είναι με φράουλες, τώρα τελειώνουμε με φράουλες. Και μετά πάμε στα πιο ωραία. Έχει αλλάξει χρώμα. Όχι. Αυτό θα σου βάψει. Γιατί λέει. Τι είναι μέντος? Ναι, μέτος, φράουλα. Πάλι θα και το νιώθω. Είσαι σίγουρος? Ναι. Εγώ βάζω κανένα. Αυτό πιο καλύτερο. Βάζω 9 στα 10. Πω με πήραξαν λίγο τα άλλα που ήταν στην αρχή. Βάτε εδώ. Είσαι και πάλι ρε. Τέλος πάντων. Τι φας, πώς μυρίζεις? 8 στα 10. Μπαρε. 8 στα 10. Ναι. Μέχρι τώρα ποιο είναι το αγαπημένο σου? Okay. Ποιο είναι ποιο είναι το πιο αγαπημένο, ας πούμε? Αυτό. Θα πούμε από τις μεγάλες. Και τώρα, παιδιά, πάμε στο τελικό. Έχουμε την πράσινη εδώ πέρα, την Bayball πώς λέγεται. Και έχουμε Bayball μπανάνα και Bayball πράσινη και κίτρινα, τέλος πάντων. Νόμιζα έχει και μπλε, αλλά δεν ξέρω. Κόκκινο νομίζω έχει, αλλά κόκκινο δεν βρήκα. Εδώ κοντά στο φίλο μου. Ναι, αυτό είναι με μπανάνα, γεύση μπανάνα. Μπανάνα αυτό. Με γεύση καρπούζι. Έχουμε καρπούζι και μπανάνα. Ποιο νομίζετε θα νικήσει, καρπούζι ή μπανάνα? Αυτό είναι μπανάνα, αυτό είναι καρπούζι. Εγώ νομίζω καρπούζι. Πάμε με καρπούζι, παιδιά. Περίμενα αυτό. Μπανάνα μετά πάμε. Τι? Μετά πάμε, να αρχίσουμε το καρπούζι.
Όχι, όχι. Ολόκληρη πρέπει να τη φας. Όχι. Ολόκληρη. Από μισή, έλα. Αφού το έχω κόψει. Αυτό πιο καλύτερο. Παιδιά, perfect. Perfect, Puffman. 10 στα 10. Αυτό μπορεί να την καταπιείς. Αυτό είναι πιο καλύτερο. Το καρπούζι και το καρπούζι. Μέχρι τώρα. Μπανάνα τόσο λέω. Ναι, κάτσε. Δεν τη γλώσσα. Πώς δεν κάνω. Ακόμα δεν το πάμε αυτό με τη γλώσσα. Μας υποβεβήτησαν τα κύκλες, μας υποβεβήτησαν. Μας είπαν ότι έχουμε χωματιστεί η γλώσσα τώρα, να το κάνουμε λίγο έτσι. Θα σου πω. Κάτσε εσύ. Πώς βάζεις? Εγώ βάζω 10 στα 10, εσύ? Όχι, μέχρι να είναι 10 θα το πω. 9. Όλα 9 έχεις, ούτε ένα στα 10. Νομίζω φράουλα και αυτό έχεις βάλει 10, ναι. Αυτό... το καρπούζι και φράουλα έχει βάλει ο φίλος μου, εγώ βάλει φράουλα και καρπούζι. Μέχρι το φράουλα και καρπούζι είναι κάνουμε, παιδιά. Πιο πολύ. Πάμε τώρα με μπανάνα. Μισό. Να. Λοιπόν, αυτό είναι με το κίτρινο. Το άλλο ήταν πράσινο, παιδιά. Στο κεφαλοτήρι. Μπάλες ξέρω ποιον. Όχι εσάς, παιδιά. Ένας ή ξέρω. Σαν μπάλες. Αυτό πιο καλό. 10. Όχι. 11, παιδιά. 11 τα 10. Αυτό είναι καλύτερη. 10 στα 10 ή 68 στα 10. Όχι. Εσύ βάλε πόσο θες, 10. 10. Εγώ βάζω 11. Αυτό να παίρνει, παιδιά, αυτό είναι πιο ωραίο. Αυτό το καρπούζι και φράουλα. Αυτό είναι τα καλύτερα. Αλλά πιο πολύ πράσινο το καρπούζι και το φράουλα πιο γραμμάει. Τι είναι το πρόβλημα. Αν νομίζω μπανάνα πιο πολύ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν όλο. Να έχουμε γεμίσει και ολόκληρο τέτοια φάση. Μου κόλλησαν και κύκλες στο μπουκάλι κιόλας. Εγώ. Όχι, κύκλος είναι εγώ. Που μου φάει να. Από εδώ. Να έχω και καθαρές γράπω να κοιτάξω τη γλώσσα μου. Μια δει τη δικιά σου. Αγινή. Καλησπέρα. Ψήσε. Δες. Έγινε. Τίποτα, παιδιά. Αμότο. Νόμιζα θα γίνει. Θυμάσαι που σου έδειξα κάτι τσίχλες. Ναι. Που ήταν μέσα σε ένα κουτάκι μπλε. Ναι. Αυτές σου βάφουν την γλώσσα. Αλήθεια. Αυτό που είναι μου κουτιά. Να. Το αν θέλετε, παιδιά, τέλος πάντων, part 2 που θα είναι με κουτιά αυτή τη φορά. Με κουτί γιατί δεν μπορούμε να έχουμε πολλές. Φυσικά αυτά ήταν πιο φθηνά, παιδιά, με 10 λεπτά. Το part 2, παιδιά, θα είναι με ένα 20 πόσο είναι. Τα άλλα που είναι με τα κουτιά. Με καρπούζι, με βατόμο, με λεμόνι, ό,τι έχει, παιδιά. Και γεια σας. Έλα. Αυτό, παιδιά. Αν σας άρεσε το βίντεο, Μην πατήσετε like. πατήστε like. Ούτε μην κάνετε εγγραφή τίποτα. Ό,τι κάνετε εγγραφή, ό,τι πέτε, τέλος πάντων. Να είστε καλά, να περάσετε καλά. Πείτε μου, γράψτε στο σχόλια πώς αρχίζατε το σχόλιο σας πήξαμε σε edit, το πάπαρο όπως τέλος πάντων. Αν σας έσπασαν τα νεύρα. Wait. Πού είμαι. Πάτα pause. Τέλος πάντων, παιδιά. Τέλος πάντων, παιδιά. Αυτό είναι το βίντεο. Πού είναι το pause. Το part 2 θα είναι με κουτί. Το pause που είναι. Και γεια σας.